δηλαδή όχι, ύπες πληρωμές του ρωσικού φυσικού αερίου, η γερμανική κυβέρνηση αλλά και όλες οι υπόλοιπες χώρες που συμμετέχουν στο G7 διαμέσου του Υπουργού της Ενέργειας που πραγματοποίησαν τηλεδιάσκεψη την οποία και οργάνωσε η Γερμανική Προεδρία. Αυτό αναφέρει η ενημερωτική ιστοσελίδα του Οικονομικού Ταχυδρόμου, γράφοντας ότι ο Γερμανός Υπουργός Ενέργειας, Ρόμπερτ Χάμπεκ, δήλωσε πως όλοι οι υπουργοί του G7 συμφώνησαν πως πρόκειται για μια μονομερή και ξεκάθαρη παραβίαση των υπαρχόντων συμβολέων. Η πληρωμή σε ρούβλια είναι απαράδεκτη και καλώ τις εταιρείες που εμπλέκονται να μην συμμορφωθούν με την απέτηση του Πούτιν. Μετά από αυτή την εξέλιξη, όπως μετέδωσε το Reuters, υπήρξε απάντηση από τη ρωσική πλευρά διαμέσου του Αντιπροέδρου της Επιτροπής Οικονομικής Πολιτικής του Συμβουλίου της Ρωσικής Ομοσπονδίας, Ιβάν Αμπράμοφ, ο οποίος είπε ότι αυτή η άρνηση για πληρωμές σε ρούβλια μπορεί να οδηγήσει σε μια ανδιαφυσβήτητη διακοπή της παροχής φυσικού αερίου, στέλνοντας μια ισχυρή προειδοποίηση κυρίως προς τη Γερμανία, η οποία και εξαρτάται σε πολύ μεγάλο βαθμό από το ρωσικό φυσικό αέριο. Να όμως που ο νέος Γερμανός καγκελάριος Όλαφ Σόλτς με δηλώσεις πραγματοποίησε μετά τη συνάντηση που είχε με την Πρωθυπουργό της Σουηδίας, κυρία Μαγνταλένα Άντερσον, και όπως αναφέρει άρθρο στην ιστοσελίδα Πρώτο Θέμα, έσπευσε να ρίξει περισσότερο λάδι στη φωτιά, λέγοντας ότι η Ρωσία παραβίασε όλους τους κανόνες της διεθνούς τάξης και θα υποστεί η ίδια τις πιο σοβαρές επιπτώσεις. Ενώ είπε ότι πρέπει να γίνουν θεσμικές αλλαγές ώστε να προχωρήσει η ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλων χωρών και κυρίως βαλκανικών. Πιο συγκεκριμένα δήλωσε: οι συνομιλίες για την ένταξη της Αλβανίας και της Βόρειας Μακεδονίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να ξεκινήσουν το συντομότερο δυνατό, διότι κάθε καθυστέρηση καθιστά τα Δυτικά Βαλκάνια ευάλωτα στις εξωτερικές επιρροές. Εμείς απλά να υπενθυμίσουμε ότι σε 3 ημέρες λίγη η διορία που είχε δώσει ο Ρώσος πρόεδρος στις αρχές της χώρας του ώστε να γίνει μετατροπή στα συστήματα πληρωμών για την πώληση φυσικού αερίου, και επίσης να σχολιάσουμε ότι με όλα αυτά που έχουν υποθεί δεν θα μας φαινόταν καθόλου περίεργο να έκλεινε τη στρόφιγγα και ας έχανε τα έσοδα κάποιων μηνών. Άλλωστε, αυτή τη στιγμή η Ινδία και η Κίνα έχουν αρχίσει να τροφοδοτούνται με εκατομμύρια βαρέλια πετρελαίου και είναι πολύ πιθανόν, ειδικά η Κίνα, να αρχίσει να απορροφά και μεγάλες ποσότητες φυσικού αερίου.